άμα λέει ναό, εντάξει τώρα, εντάξει μας, μην τη χαλάσεις. Αν πάτε το σπίτι, θα σκάσω. Πώς το λέμε, μαλάκα. Θα σας σκάσω, θα στα χώσω να πούμε, αλλά όσο γουστάρεις, ό,τι μου πεις. Δεν λέω, μεταξύ μας, ό,τι μου πεις, εμείς οι δυο. Όσο γουστάρεις, αλλά μεταξύ μας, μετά, Αν ξέρεις. με πας με στο σπίτι, να μ' αφήσεις απ' έξω. Εντάξει. Φιλαράκι, χιλιαράκι, άντε τα. Ποιος, πόσα, Χιλιαράκι. πόσα. Άντε τα εγώ χιλιαράκι. 10 ευρώ. 10 ευρώ. Ποιο, 10 ευρώ, τι είναι 10 ευρώ, ρε. Χιλιαράκι. Αλλά είσαι κομματάκι, αυτό που σκουπάει γλυκή. Κοίταξε μου το άλλος, και να μου πας με το σπίτι απ' έξω, μη μου το χαλάσεις. Κόλλημα εκεί, ξέρεις. Μέχρι το σπίτι απ' έξω, ξέρεις. Εκεί κόλλημα. Απ' έξω, όχι βέβαια, απ' έξω. Πρόσεξε, να κάνουμε ξύλιες καλές. Κάτι ξέρει και δεν πίνει. Κατάλαβες τι γίνεται.